παρακαλώ. Πείτε μου, τι θέλετε. Το βρεγμένο αγόρι. Της παραλίας εδώ στο ποτάμι. Έχει ρυθιστεί όλο το τέρμα από το κρύο. Κρύωσα τόσο όταν βγήκα έξω και τίναξα πώς θα μου φύγει το αγόρι μου από τη θέση του. Δεν θα πεις. Για μαλάκες ψάχνεις, αφού είναι μπούζι. Μπούζιρο, μαλάκα, μια χαρά είναι. Γεια σου παπά! Γεια σου παπά! Τι, βάρα. Τι βαρά ρε, βίντεο πρέπει να πίνει τόση ώρα. Πίνεις βίντεο τόση ώρα. Ναι. Ναι, ωραία.